τι θα γίνεται, θα έχουμε έναν επίτροπο, θα ασχολείται με ένα θέμα 5 χρόνια, μετά θα έχουμε ένα άλλο ασχολείται. Συγγνώμη, εγώ μιλάω έτσι ελεύθερα. Καμιά φορά μου λένε, εντάξει, μην μιλάς για τα άλλα κόμματα. Λέω, γιατί δεν πρέπει να ανακατευόμαστε. Και εγώ μπαίνω στις τηλεοπτικές εκπομπές και λέω, συγγνώμη, εγώ ανακατεύομαι. Και μετά λέω ό,τι θέλω. Οπότε πράγματι ήταν πολύ εύστοχη η ερώτησή σου, γιατί πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να είμαστε proactive. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να συζητάμε μετά και να λέμε θα φτιαχτεί άλλη επιτροπή, γιατί έτσι έγινε και είχε άνοδο η ακροδεξιά που δεν ξέρει τι της γίνεται και δεν μπορεί να λύσει ούτε τα παπούτσια της και λέει θα λύσει ένα θέμα. Και να πω και κάτι τώρα, εχθές έφυγε το πρώτο πλοίο από την Ιταλία στην Αλβανία, σε αυτά τους δίθεν super duper καταβλισμούς, πόσους είχε μέσα? 16. 16! Έκαναν όλη την επιχείρηση για να στείλουν 16 ανθρώπους από τη Λαμπεντούζα, η οποία Λαμπεντούζα την ίδια μέρα είχε πάνω από 500 ζωές. Λοιπόν, δεν γίνεται. Ή θα βρούμε έναν κοινό τρόπο να μιλάμε, να συνεννοούμεθα, ή... Συγγνώμη, πήρα πολύ χρόνο. Tremendous, thank you. And Birgitte, you said that words matter, which of course is true. And so everybody says, I mean, it doesn't matter which country you're in, they say, well, we need legal pathways. But it seems to me that legal pathways is a kind of, it's an easy thing to say, because the fact is that the demand for migration is surely going to outweigh any possibility of migrating via legal pathways. How do you're not in a political role, but you must look at all the problems